Αράνο για τον Κόκε, ξανά για τον Αράνο, η σέντρα στην περιοχή για τον Ντέιλι, περνάει για τον Χαβίτο, το γύρισμα, έρχεται ο Πρίτας, ο Ντέιλι το σουτ, ο Αραμπατζής, ο Πρίτας, το γύρισμα από τον Μαντούκα, Λαγός, η σέντρα περνάει από όλους, ο Αράνο, το λάθος, 1-1 από τον Λεωνάρντο. Η ΑΕΚ ισοφαρίζει στις καθυστερήσεις και διατηρεί το προβάδισμα στη βαθμολογία από τον Άρη. Η σέντρα, το λάθος από τον Αράνο. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο, πριν από λίγο είχαμε πει ότι ήταν ο κορυφαίος του Άρη. Φτάνει όμως μια στιγμή αδράνειας και ο Λεωνάρντο, που είχε πετύχει 2 γκολ και την Κυριακή στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας, δίνει πάλι τη λύση για την ΑΕΚ από το πουθενά.